Κυρία μου, είμαι υποχρεωμένη να σας δώσω μια εξήγηση. Δεν θέλω εξήγηση, κυρία μου, καλημέρα σας. Και πρώτα για τον Τίμη, παντρευόμαστε σύντομα. Είμαστε αραβωνιασμένοι εδώ και 3,5 χρόνια. Και γιατί ξεμιάλισε το κορίτσι μου? Μα δεν καταλαβαίνετε από έρωτα εσείς. Γι' αυτό και με πήρε, κυρία μου, καλημέρα σας. Μαλώσαμε και ήθελε να με κάνει να ζηλέψω. Και βρήκε την ανιψά μου. Σύμπτωσης δεν είναι κακός. Απόδειξες ότι της φέρθηκε σαν υπότης. Και εμείς είμαστε υπότι, κυρία μου, και τα σπαθιά μας τα έχουμε μέσα στα ντουλάπια. Σας παρακαλούμε, καλημέρα σας. Γι' αυτό σας παρακαλώ, μη μου κακιώνετε. Δεν το ήξερα άλλωστε. Θα παντρευτείτε? Τον άλλο μήνα. Άντε, συγχωρεμένη να είσαι. Καλημέρα σας, merci. Η ανεψιά σας είναι τόσο νόστιμη που σύντομα θα Όλοι βγάλει. είμαστε νόστιμοι εδώ μέσα, καλημέρα σας. Και τώρα θα μιλήσουμε για μια αδικία. Δεν θέλουμε αδικίες, κυρία μου, καλημέρα σας. Πες καλημέρα. Παρακαλώ, κύριε Κλέρχη, εσείς. Ναι, αλλά η κόρη σας αγαπάει τον άντρα της και εμένα η συνείδησής μου δεν μου επιτρέπει να αδικήσω τον κύριο Μάχο. Τι Καλημέρα σας. θέλεις να πεις με αυτό? Ο Μάχος είναι αθώος. Τι είναι? Αθώος. Αθώος. Έτυχε βέβαια να μπλέξουμε, να πιούμε ένα ποτήρι παραπάνω, αλλά αυτό δεν είναι αμάρτημα. Καλά, δεν ήρθε για σένα στα καμένα βούρλα? Ο Μάχος. Ο Μάχος. Καλημέρα σας, Όχι. κυρία μου, καλημέρα σας. Άλλος ήρθε. Άλλος. Άλλος. Καλημέρα. Ένας ερωτευμένος που τον ενέπιναν τα πεύκα, τα κύματα και ο γαλανός ουρανός. Ωραία, Ποιος άλλος? Ναι, καταπιούται. Με συγχωρείτε, έχω μια δουλειά στο μαγαζί. Κλέρχε, κάτσε χάμου. Μάλιστα, Ο Ντίμης. καθίστε, μαντάμ, θα πάρετε κάτι. Ο Ντίμης.